Ιδιαίτεροι είναι οι συμβολισμοί που αναδεικνύονται κατά τη σημερινή 105η επέτειο της απελευθέρωσης της πόλης από τον τουρκικό ζυγό μέσα στη σημερινή κρίσιμη συγκυρία που θέλει ξανά τις σχέσεις Ελλάδας-Τουρκίας να περνούν κρίση. Με φόντο την ένταση στο Αιγαίο και το πρόσφατο περιστατικό στην περιοχή των Ημείων, ο πρόεδρος της Δημοκρατίας Προκόπης Παυλόπουλος, ο οποίος έδωσε το παρόν στις εορταστικές εκδηλώσεις στα Γιάννενα, έστειλε μήνυμα ενότητας, ωστόσο ξεκαθάρισε ότι η χώρα μας ξέρει να υπερασπίζεται την εθνική της κυριαρχία και την εδαφική της ακεραιότητα. Σε δηλώσεις του, σημείωσε ότι η επέτειος της απελευθέρωσης των Ιωαννίνων έχει προσλάβει μέσα στον χρόνο εθνικές διαστάσεις, τόσο λόγω των ιστορικών γεγονότων της εποχής εκείνης, όσο και λόγω των συμβολισμών που εκπέμπει διαχρονικώς για τον λαό μας και το έθνος μας. Η απελευθέρωση των Ιωαννίνων, της οποίας την 105η επέτειο γιορτάζουμε σήμερα με τη δέουσα λαμπρότητα, έχει αποκτήσει πια διαστάσεις εθνικής γιορτής και λόγω των ιστορικών γεγονότων της εποχής, αλλά και λόγω των συμβολισμών που εκπέμπει διαχρονικώς. Μένω μόνο σε αυτούς τους συμβολισμούς και αναφέρομαι στους εξής δύο. Πρώτον, εμείς οι Έλληνες, λαός και έθνος ειρήνης και δημοκρατίας, ξέρουμε να υπερασπιζόμαστε έναντι πάντων τα σύνορά μας, το έδαφος μας, την κυριαρχία μας που είναι πια σύνορα, έδαφος και κυριαρχία και της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Και οι ένοπλες δυνάμεις μας μπορούν να αποδείξουν ανά πάσα στιγμή ότι η Ελλάδα, ήρεμη δύναμη, ξέρει πάντα να τιμά και να σέβεται τους φίλους της. Αλλά δεν φοβήθηκε και δεν πρόκειται να φοβηθεί ποτέ τους εχθρούς της. Ο δεύτερος συμβολισμός αφορά την ενότητα. Ό,τι καταφέραμε τότε, εδώ, στο Μπιζάνι, στα Ιωάννινα, το καταφέραμε ενωμένοι ενώ λίγα χρόνια αργότερα ο διχασμός έφερε την εθνική καταστροφή. Πρέπει λοιπόν να επιδιώξουμε όλοι μαζί, αραγώς ενωμένοι, να κατακτήσουμε το μέλλον που μας αναλογεί και μας ταιριάζει, σύμφωνα με την ιστορία μας και με την εθνική μας κληρονομιά. Χρόνια πολλά.